Αγαπημένοι μου, όλοι μας γνωρίζουμε ότι ο κυβερνήτης του οργανισμού μας είναι ο εγκέφαλος. Αν και αληθεύει πως πολλά κεφάλια είναι εντελώς ξερά και δεν επιδέχονται και μεγάλες βελτιώσεις. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένα σύστημα που αναλαμβάνει να τον προστατεύει, να τον καθαρίζει από όλες τις τοξίνες και κάθε τι οργανικά βλαβερό. Αυτό το σύστημα ονομάζεται γλυμφατικό και αν ενισχύσουμε τη λειτουργία του, μπορεί να κάνει για μας μικρά αλλά και μεγάλα θαύματα, προλαμβάνοντας, βελτιώνοντας ή ακόμη και αναστρέφοντας κάποιες ασθένειες. Είναι ένα βίντεο για να κάνετε τον εγκέφαλό σας να δουλεύει ρολόι μέχρι τα βαθιά γεράματα. Και στο τέλος, που ξέρεις, μπορεί να μαλακώσουν και τα ξερά κεφάλια. Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Είμαι σίγουρη πως σχεδόν όλοι σας έχετε ακούσει για το λεμφικό σύστημα. Πρόκειται για ένα σύστημα που εκτείνεται σε ολόκληρο το σώμα μας, το οποίο είναι μεγάλος ρυθμιστής όλων των οργάνων και της γενικότερης υγείας, αλλά ακόμη η κλασική ιατρική δεν έχει βρει επαρκείς τρόπους κατανόησης για τη λειτουργία του. Παρ' όλα αυτά, εσείς δεν χρειάζεται να ανησυχείτε, γιατί υπάρχουν και αλλού πορτοκαλιές που κάνουν πορτοκάλια. Κάποιες άλλες πρακτικές που αφορούν την ολιστική ιατρική και βασίζονται σε γνώσεις χιλιάδων ετών, όπως η κοσμοενεργειακή θεραπευτική που εκπροσωπώ, έχουν μια καλύτερη αίσθηση και γνώση επί του συστήματος αυτού. Αυτό που σίγουρα γνωρίζουμε και ξέρουμε όλοι είναι πως το λεμφικό σύστημα αναλαμβάνει να αποτοξινώνει το σύνολο του οργανισμού και να μεταφέρει υγιή πληροφορία σε όλα τα όργανα. Θα μου πεις τώρα, στην αρχή του βίντεο μας είπες ότι θα μας μιλήσεις για τον εγκέφαλο και το γλυμφατικό σύστημα και εσύ μας μιλάς τόση ώρα για το λεμφικό και ολόκληρο το σώμα. Σωστά. Ήθελα απλά να κάνω έναν παραλληλισμό. Και τώρα ας μπούμε στο ζουμί αυτού του επεισοδίου. Ένα τέτοιο ανάλογο σύστημα αποσυμφορητικό και αποτοξινωτικό ανακαλύφθηκε το 2015 ότι υπάρχει και για τον εγκέφαλο. Θεωρείται επί της ουσίας αποχετευτικό και το σύστημα αυτό ονομάστηκε γλυμφατικό ή γλυμφικό. Θέλω να μου επιτρέψετε να κάνω μια παρένθεση και να σας πω ότι είχα παρακολουθήσει ένα ειδικό σεμινάριο από Ρώσους ερευνητές και μελετητές της κοσμοενεργειακής θεραπευτικής το 2010 που αναφερόταν στο σύστημα αυτό και τις ιδιότητές του. Το γλυμφικό σύστημα αφορά το κεντρικό νευρικό μας σύστημα, του οποίου μέρος είναι ο εγκέφαλος και ο νοτιαίος μυελός. Θα σας πω μόνο με δύο απλά λόγια για το πώς λειτουργεί, γιατί πιστεύω ότι αν κάποιος δεν γνωρίζει έστω τη βασική πληροφορία, δεν μπορεί να κατανοήσει επαρκώς και με ευκολία τι ακριβώς πρέπει να κάνει για να χρησιμοποιήσει κάτι υπέρ του. Το γλυμφατικό σύστημα χρησιμοποιεί CSF, δηλαδή εγκεφαλικό νοτιαίο υγρό, με σκοπό να καθαρίσει τον εγκέφαλο και να μεταφέρει θρεπτικά συστατικά. Αυτό το σύστημα καθαρίζει τα απόβλητα καθώς και διατηρεί την ομοιόσταση του κεντρικού νευρικού συστήματος, ενώ διανέμει γλυκόζη, λιπίδια, αμινοξέα και νευροδιαβιβαστές στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Το γλυμφικό ή γλυμφατικό είναι ένα πολύ σημαντικό σύστημα παράδοσης και δείτε γιατί. Βοηθάει στον καθαρισμό του β-αμυλοειδούς που σχετίζεται με την νόσο του Αλτσχάιμερ. Βοηθάει στον καθαρισμό της α-συνουκλεΐνης που είναι μία νευρονική πρωτεΐνη που εμπλέκεται στην παθογένεση της νόσου του Πάρκινσον. Η δυσλειτουργία του γλυμφικού συστήματος ερεθίζει τη σκλήρυνση κατά πλάκας και επίσης έχει λειτουργικές επιπτώσεις στην κάθαρση των νευροτοξινών όταν έχετε εγκεφαλικό τραύμα. Επίσης, αν το σύστημα είναι δυσλειτουργικό, επηρεάζει τη χρόνια εγκεφαλική τραυματοπάθεια, επιβαρύνει την εγκεφαλική λειτουργία στους ηλικιωμένους και φέρνει έξαρση στον κακό ύπνο καθώς και τις ημικρανίες. Πιστεύω πως σας έδωσα αρκετές ιατρικές πληροφορίες και ήρθε η ώρα να σας πω πως με πάρα πολύ απλούς και εντελώς φυσικούς τρόπους μπορείτε να διατηρήσετε σε εξαιρετική κατάσταση το γλυμφικό σύστημά σας και κατά συνέπεια να καθαρίσετε τον εγκέφαλό σας, χαρίζοντάς του υγεία και διάβγεια. Το νούμερο 1 είναι πραγματικά να κοιμάστε σωστά. Χαρίστε στον εαυτό σας μεταξύ 7 και 9 ωρών καλό βαθύ ύπνο
για να διευκολύνετε τον καθαρισμό του γλυμφικού συστήματος. Επίσης, ο ύπνος στη δεξιά πλευρά είναι η καλύτερη θέση για να βελτιώσετε το σύστημα. Η δεύτερη καλύτερη θέση είναι να κοιμάστε αριστερά. Ακολουθεί η ύπτια και μετά η πρινιδόν. Όμως πραγματικά η δεξιά ή η αριστερή πλευρά είναι ίσως η καλύτερη για αυτό το σκοπό. Το επόμενο που πρέπει να μάθετε να κάνετε, αν δεν το κάνετε κιόλας, είναι να κοιμάστε στο απόλυτο σκοτάδι. Και αν είναι δυνατόν, να μην διακόπτει τον ύπνο σας κανένας ήχος. Σας το έχω πει και σε άλλο βίντεο ότι η σημασία του να κοιμάται κανείς στο απόλυτο σκοτάδι είναι τεράστια. Σε μελέτες που έχουν γίνει, έχει βρεθεί ότι το να κοιμάται κανείς σχετικά νωρίς, δηλαδή το αργότερο μέχρι τις 11 η ώρα το βράδυ και σε απόλυτο σκοτάδι, βοηθά στην απομάκρυνση του κινδύνου για το διαβήτη τύπου 2, ενώ στους ήδη πάσχοντες εμφανίζεται μεγάλη βελτίωση. Τα νυχτοπούλια δηλαδή δεν κερδίζουν και κάτι επί της ουσίας όπως καταλαβαίνετε. Μην κοιτάτε το κινητό σας για περίπου μία ώρα πριν κοιμηθείτε και φροντίστε η θερμοκρασία του δωματίου σας να είναι μεταξύ 18 και 21 βαθμούς Κελσίου. Μία εκπληκτική αγγλική παροιμία λέει ότι η πέτρα που κυλά δεν χορταριάζει. Το ανθρώπινο σώμα δεν είναι φτιαγμένο για την ακινησία. Η έβρεση του καναπέ μάλλον δεν ωφέλησε και πολύ την ανθρωπότητα, καθώς η σαγηνευτική χαλαρότητα που προσφέρει κλέβει ώρες από την κίνησή μας κοιμίζει και κοιμίζει και το μεταβολισμό μας. Η άσκηση θα αυξήσει τη ροή του αίματος και θα βοηθήσει το γλυμφικό σύστημα να κάνει τη δουλειά του. Ασκηθείτε λοιπόν από 30 έως 45 λεπτά την ημέρα με όποιο είδους άσκησης σας αρέσει. Το πιο απλό που μπορεί να κάνει κάποιος είναι το περπάτημα, που είναι πρόσφορο και σε όλες τις ηλικίες. Κάποιος άλλος μπορεί να διαλέξει ασκήσεις μεγαλύτερης έντασης, όπως το τρέξιμο ή την προπόνηση με βάρη στο γυμναστήριο. Οι ασκήσεις πραγματικά είναι πολύ σημαντικές για την κάθαρση του συστήματος, πάντως μια έρευνα που έχει διεξαχθεί έχει βρει ότι αν κάποιος περπατά με έντονο βάδισμα πάνω από μία ώρα την ημέρα, μπορεί να αποσοβήσει έως και τελείως τον κίνδυνο του διαβήτη τύπου Β. Πάλι το βρήκαμε μπροστά μας αυτό όπως είδατε. Οπότε εδώ βλέπουμε ξεκάθαρα πως όχι μόνο βοηθάμε με την κίνησή μας να καθαρίζει το γλυμφικό σύστημα, αλλά έχουμε και πολλές άλλες παράπλευρες και πολύ σοβαρές ωφέλειες. Η ενυδάτωση είναι πολύ σημαντική. Επομένως, χρειάζεται να πίνετε τουλάχιστον 30 ml νερό για κάθε κιλό του σώματός σας. Ένα απλό παράδειγμα, αν κάποιος είναι 60 κιλά, θα πρέπει να πίνει περίπου 2 λίτρα νερό την ημέρα, ανάλογα αν είναι καλοκαίρι, χειμώνας και πόσο έντονη είναι η δραστηριότητά του. Με φιδό θα μπορούσατε να προσθέσετε και μερικά μέταλλα ή λίγο αλάτι στο νερό σας, φτάνει να μην αντιμετωπίζετε πρόβλημα με την πίεσή σας. Έχω αναφερθεί και σε προηγούμενο βίντεο μου για το νερό και σας έχω πει πως παρότι το καθαρό νερό είναι πρόβλημα για το μεγαλύτερο μέρος του πλανήτη και ειδικά στις μεγάλες πόλεις, το εμφιαλωμένο νερό δεν μπορεί να θεωρηθεί καλής ποιότητας. Το νερό θα πρέπει να κινείται και να περνά μέσα από τη γη γιατί εμπλουτίζεται με πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά όπως μέταλλα και ιχνοστοιχεία για τον οργανισμό μας. Αποφασίστε να βάλετε ένα καλής ποιότητας φίλτρο στη βρύση σας, το οποίο θα συγκρατεί το χλώριο, τα βαρέα μέταλλα, τη σκουριά και το χώμα της παλαιότητας των δικτύων, αλλά και τη φθορίωση που μπορεί να δέχεται το νερό της περιοχής σας. Η εργονομία είναι επίσης πολύ σημαντική. Επειδή οι άνθρωποι κάνουν καθιστική ζωή με τη δουλειά τους και τον τρόπο της ζωής τους, δεν επιτρέπουν στο σώμα τους να έχει σωστή ροή αίματος, οπότε ένας βασικός παράγοντας για το γλυμφατικό σύστημα είναι σίγουρα και η στάση σας. Όσοι έχετε καθιστική εργασία, πραγματικά σκοτώνετε καθημερινά τον οργανισμό σας. Πηγαίνετε στην εργασία σας συνήθως καθιστή. Παραμένετε καθιστή για 8 ώρες και όταν επιστρέφετε στο σπίτι σας, ξανακάθεστε στον καναπέ. Εάν μπορείτε, φροντίστε η καρέκλα της εργασίας σας να είναι σωστή και εργονομικά σχεδιασμένη για το σώμα σας. Επίσης, μην παραλείπετε κάθε μισή με μία ώρα να σηκώνεστε για τουλάχιστον 5 λεπτά από τη θέση σας και να περπατάτε. Η μείωση του στρες είναι ζωτικής σημασίας
επειδή το άγχος προάγει τις φλεγμονώδεις κυτοκίνες και τη φλεγμονή γενικότερα. Τι να λέμε τώρα? Αυτός είναι ο μεγαλύτερος εχθρός της υγείας. Έτσι, οι αναπνευστικές ασκήσεις, όπως η εναλλακτική αναπνοή από τα ρουθούνια ή η βαθιά κοιλιακή αναπνοή, μπορεί να είναι αρκετά ευεργετικές για τη μείωση του στρες. Οι ασκήσεις αναπνοής μάλιστα είναι ικανές να φέρουν αυτόματα αποτελέσματα στη μείωση του στρες. Με τέτοιες ασκήσεις βέβαια είναι περισσότερο εξοικειωμένοι οι λαοί της Ανατολής. Οπότε, αν ενδιαφέρεστε, ψάξτε στο YouTube σε ανθρώπους που κυρίως δείχνουν ασκήσεις Qigong. Τα ω3 έχουν επίσης δείξει ότι συμβάλλουν στη βελτίωση του συστήματος. Προσθέστε τα στη διάτροφή σας μέσα από τροφές όπως τα ψάρια, το τσία και ο λιναρόσπορος. Όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, το γλυμφατικό σύστημα είναι ένα μακροσκοπικό σύστημα εκαθάρισης αποβλήτων που χρησιμοποιεί τη σπονδυλική στήλη. Κατά συνέπεια, η κατάσταση του αυχένα πρέπει να είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Η χειροπρακτική φροντίδα μπορεί να απομακρύνει οτιδήποτε εμποδίζει τη ροή σε ολόκληρη την περιοχή του σβέρκου, να την απελευθερώσει και έτσι να βοηθήσει στη βελτίωση της εγκεφαλικής σπονδυλικής ροής. Στο βίντεό μου με τίτλο «Δύο υπερβότανα, χλωρέλα και ασβαγκάνθα» έχω μιλήσει εκτενώς για τα φανταστικά ωφέλη της ασβαγκάνθα. Η επίρρεια που ασκεί στα επινεφρίδια ώστε να απελευθερώσουν λιγότερη κορτιζόλη βοηθά το πνευμονογαστρικό κέντρο να διεγερθεί και το γλυμφατικό σύστημα να κάνει τη δουλειά του ακόμη πιο εύκολα. Εξαιρετικά χρήσιμη είναι και η διαλυματική νηστεία, καθώς η αποχή πολλών ωρών από το φαγητό θα βάλει τον οργανισμό σας σε κατάσταση αυτοφαγίας ώστε να ξεκινήσει ο καθαρισμός των κυταρικών υπολειμμάτων. Αν ωστόσο με ρωτούσατε να διαλέξω μόνο ένα από αυτά που σας πρότεινα, θα σας έλεγα ότι αυτό είναι ο ύπνος. Πιστεύω πως για τον καθαρισμό του γλυμφικού συστήματος το νούμερο 1 είναι να μπορούμε να κάνουμε έναν καλό, βαθύ και συνεχόμενο νυχτερινό ύπνο. Σε όλα τα βίντεό μου που αφορούν την υγεία, οι προτάσεις που σας κάνω είναι πάντα απλές, φυσικές και σχεδόν ανέξοδες. Κατά συνέπεια, αν συνεχίζετε να κάθεστε με τις ώρες στον καναπέ σας, αν καταναλώνετε υπερβολική ζάχαρη, αμυλούχα προϊόντα, αναψυκτικά, τρώτε πολύ συχνά έξω, τα φυσικά αεροφύματα είναι εχθρός σας γιατί δεν σας αρέσει η γεύση τους, ασχολείστε με το κινητό σας συνεχώς κειμένος ατελείωτα, κάνετε ένα πολύ κακό ύπνο και σε ακατάλληλες ώρες, τότε πραγματικά θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι δεν σας φταίει ούτε το γονίδιό σας, ούτε κάποιος άλλος. Όσοι βρίσκετε τον εαυτό σας να φωτογραφίζετε σε αυτά τα λόγια, ίσως ήρθε η ώρα να αναλάβετε την ευθύνη να αλλάξετε τη ζωή σας προς όφελός σας. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας, γιατί θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο με χρήσιμη, απλή και κατανοητή γνώση, αλλά και πολύτιμες φυσικές συνταγές. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, μην ξεχάσετε να κάνετε τα γνωστά. Εγγραφή, να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας για να μεταφέρουμε τη γνώση, να αφήσετε το σχόλιο σας για να μπορούμε να έχουμε αλληλεπίδραση και φυσικά, όπως πάντα, να προσέχετε τον εαυτό σας και να σκέφτεστε έξω από το κουτί, γιατί βοηθάει στην υγεία και την αυθονία.